Οι κατσαρίδες δεν είναι μόνο ανεπιθύμητοι επισκέπτες, αλλά μπορεί να κρύβουν και σοβαρούς κινδύνους για την υγεία μας. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε γιατί πρέπει να λαμβάνετε προληπτικά μέτρα, τις ασθένειες που μπορεί να προκαλούν και πώς να τις απομακρύνετε με ασφαλείς και αποτελεσματικούς τρόπους. Πριν συνεχίσουμε, θυμηθείτε να εγγραφείτε στο κανάλι μου, να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να λαμβάνετε άμεσα ειδοποιήσεις για τα νέα βίντεο, να κάνετε ένα like αν σας άρεσε και να το κοινοποιήσετε στους φίλους σας. Οι κατσαρίδες είναι ανεπιθύμητοι επισκέπτες στα σπίτια. Θα δείτε στη συνέχεια τους κινδύνους που αντιπροσωπεύουν για την υγεία και πώς να τις απομακρύνετε από το σπίτι σας. Αυτά τα έντομα είναι ίσως από τα πιο δυσάρεστα πλάσματα που μπορεί κανείς να συναντήσει μέσα στο σπίτι. Κρύβονται σε σκοτεινές γωνιές, πολλαπλασιάζονται γρήγορα και προσαρμόζονται εύκολα σε ποικίλα περιβάλλοντα. Αυτά τα αρθρόποδα που ανήκουν στην τάξη των αυλατοειδών συνδέονται συχνά με τη βρωμιά και τη μετάδοση ασθενειών. Σε αυτό το βίντεο θα δείτε γιατί οι κατσαρίδες αποτελούν κίνδυνο για την υγεία. Όπως και άλλα είδη όπως τα τροπτικά ή τα κουνούπια, οι κατσαρίδες λειτουργούν ως φορείς. Μεταφέρουν μικρόβια από μολυσμένα περιβάλλοντα, τα οποία μπορούν να προκαλέσουν ασθένειες. Προσαρμόζονται ιδιαίτερα καλά σε ζεστά και υγρά μέρη, γι' αυτό και είναι ιδιαίτερα συχνές σε νεοτροπικά κλίματα. Το μέγεθός τους κυμαίνεται από 5 χιλιοστά στα αρχικά στάδια ανάπτυξης έως και 10 εκατοστά. Είναι νυχτόβια έντομα που συνήθως κρύβονται κατά τη διάρκεια της ημέρας σε μικρούς ή σκοτεινούς χώρους και βγαίνουν τη νύχτα για να βρουν τροφή. Οι κατσαρίδες αποτελούν κίνδυνο για την υγεία, καθώς μεταφέρουν πάνω από 40 είδη παθογόνων βακτηρίων. Επιπλέον, μπορούν να μεταδώσουν έλμινθες, σκόλικες που ζουν παρασιτικά, πρωτόζωα, ιούς και μύκητες. Σύμφωνα με μία μελέτη του Journal of Medical Entomology, η παρουσία κατσαρίδων συνδέεται με τη μεταφορά του βακτηρίου Σαλμονέλα στα τρόφιμα. Συγκεκριμένα, οι κατσαρίδες συχνά κουβαλούν περιτώματα και άλλα υπολείμματα στα πόδια τους, τα οποία μπορούν να καταλήξουν στα τρόφιμα, προκαλώντας ασθένειες αν καταναλωθούν. Κάποιες από τις πιο συχνές ασθένειες που προκαλούν στον άνθρωπο είναι οι εντερικές λοιμώξεις που καταλήγουν σε διάρρεια και γαστρεντερίτιδα. Κάποιες επιστημονικές εκθέσεις έχουν αποκαλύψει ότι οι κατσαρίδες είναι φορείς παρασίτων που προκαλούν τα πιο συνηθισμένα εντερικά παράσιτα στις χώρες χαμηλού εισοδήματος που είναι η ιστολιτική ενδαμιβάδα, ο οξύουρος και η ασκαρίδα ή σκολικοειδής. Επιπλέον, η Αμερικανική Πνευμονολογική Εταιρεία American Lung Association έχει σημειώσει ότι οι κατσαρίδες διαθέτουν αλλεργιογόνα που επιδεινώνουν το άσθμα και προκαλούν αλλεργικές αντιδράσεις. Αυτά τα αλλεργιογόνα μεταδίδονται σε μικροσκοπικά σωματίδια στον αέρα και έτσι μπορούν να κολλήσουν στα ρούχα και τα έπιπλα. Ωστόσο, συστηματικές αναθεωρήσεις του θέματος διευκρινίζουν ότι δεν είναι όλοι ευαίσθητοι στα αλλεργιογόνα των κατσαρίδων. Παρόλα αυτά, οι διεθνείς οργανισμοί υγείας συνιστούν τη μείωση της παρουσίας τους και τη συχνή απολύμανση στα σπίτια όπου ζουν άτομα με άσθμα. Λόγω των φυσικών τους χαρακτηριστικών, της ταχείας ικανότητας αναρρίχησής τους και της σχέσης τους με τις ασθένειες, οι κατσαρίδες προκαλούν φοβίες σε πολλούς ανθρώπους. Βλέποντάς τες στο σπίτι, είναι πιθανό να νιώσουμε φόβο και να προκύψουν διάφορες απορίες, όπως αν θα μπορούσαν να μας δακώσουν. Μία δημοσίευση του Πανεπιστημίου της Γρανάδας που αναλύει τη μορφολογία των κατσαρίδων αναφέρει ότι διαθέτουν μασιτικά μέρη στόματος με ισχυρές χιαγώνες. Δηλαδή, η ανατομία τους θα τους επέτρεπε να δαγκώσουν. Παρά αυτό το χαρακτηριστικό, δεν είναι συνηθισμένο να δαγκώνουν τους ανθρώπους. Εάν αισθανθούν απειλή, τείνουν να φεύγουν. Ακόμη και τα κέντρα ελέγχου και πρόληψης νοσημάτων CDC
σημειώνουν ότι δεν δαγκώνουν, αλλά τα πόδια τους μπορούν να προκαλέσουν γρατσουνιές. Οι κατσαρίδες έχουν 3 ζευγάρια μακριών ευκίνητων ποδιών που στις περισσότερες περιπτώσεις διαθέτουν πολλές άκανθες. Αυτές οι άκανθες τις βοηθούν στην κίνηση και στην ισορροπία από θηρευτές, καθώς και στην πρόσφυση. Αν κατά λάθος αγγίξετε μία κατσαρίδα, μπορεί να σας τραυματίσει με τα πόδια της, δίνοντας την αίσθηση ότι σας δάγκωσε. Η πρόληψη είναι η πιο σημαντική προσέγγιση για την απομάκρυνση των κατσαρίδων από το σπίτι. Για να το επιτύχετε αυτό, πρέπει να σφραγίσετε τις ρογμές στις πόρτες και τα παράθυρα, αποτρέποντας έτσι την είσοδό τους. Επίσης, είναι απαραίτητο να κλείσετε τις ρογμές στα μπάνια και τις κουζίνες, ώστε να μην έχουν πρόσβαση σε πηγές νερού και τροφής. Οι κατσαρίδες αποτελούν κίνδυνο για την υγεία, καθώς μεταφέρουν μικροοργανισμούς και ουσίες από βρώμικα μέρη. Για αυτόν τον λόγο, είναι απαραίτητος ο σωστός έλεγχος των απορριμμάτων με τη διατήρηση των σκουπιδιών σε ερμητικά κλειστά δοχεία και τη συχνή αποκομιδή τους. Είναι επίσης κρίσιμο να αποφεύγονται οι κάδοι απορριμμάτων κοντά στο σπίτι. Παρομοίως, είναι σημαντικό να μην υπάρχουν συσσωρεύσεις λίπους και υπολειμμάτων τροφών στην κουζίνα. Εφαρμόστε περιοδικό καθαρισμό σε σημεία που είναι δύσκολα προσβάσιμα για τον καθημερινό καθαρισμό. Για παράδειγμα, κάτω από το ψυγείο, πίσω από τον φούρνο και τις ηλεκτρικές συσκευές και κοντά στους κάδους απορριμμάτων. Για να αποτρέψετε τις κατσαρίδες από το να προσελκύονται από τα τρόφιμα και να τα μολύνουν, είναι απαραίτητο να τα αποθηκεύετε σε καθαρά μέρη και σε ερμητικά κλειστά δοχεία. Τα τρόφιμα δεν πρέπει σε καμία περίπτωση να παραμένουν εκτεθειμένα στην κουζίνα ή στην τραπεζαρία, ειδικά κατά τη διάρκεια της νύχτας. Οι υγροί χώροι ευνοούν την εξάπλωση των παρασίτων. Ειδικότερα οι κατσαρίδες προτιμούν τέτοιους χώρους. Επομένως, διατηρείτε τους διάφορους χώρους του σπιτιού σας στεγνούς και επιδιορθώστε τους κατεστραμμένους σωλήνες ή τις διαρροές στους τοίχους. Αποθηκεύστε την τροφή του σκύλου ή της γάτας σας σε ερμητικά κλειστά δοχεία ή σφραγίστε τις σακούλες που την περιέχουν. Είναι απαραίτητο να πλένετε τακτικά τα δοχεία από τα οποία τρώει το κατοικίδιό σας και να καθαρίζετε τα υπολείμματα που μένουν στο πάτωμα. Επίσης, πρέπει να καθαρίζετε αμέσως τα περιτώματά του. Όπως έχει ήδη υποθεί και όπως όλοι γνωρίζουμε, κανείς δεν θέλει να ζει με τις κατσαρίδες παρέα. Εκτός από τη φοβία που υπάρχει, το πιο σημαντικό είναι ο κίνδυνος για την υγεία και τα σοβαρά προβλήματα που μπορεί να δημιουργηθούν από την παρουσία των κατσαρίδων στους χώρους που ζούμε ή εργαζόμαστε. Σας έχω όμως καλά νέα, γιατί σε αυτό το κανάλι υπάρχει σχετικό βίντεο με οδηγίες για το τι πρέπει να κάνετε για να τις ξεφορτωθείτε για πάντα. Θα δείτε το πιο σίγουρο, δοκιμασμένο και αποτελεσματικό κόλπο που υπάρχει και το οποίο εμένα προσωπικά με έχει γλιτώσει από τότε που το ανακάλυψα. Ο σχετικός σύνδεσμος για να δείτε το βίντεο βρίσκεται κάτω από την περιγραφή.